Μια φορά και έναν καιρό στον κόσμο των παραμύθιων ήρθαν όλα άνω κάτω με έναν τρόπο μαγικό. Ήρωες απ' τα παραμύθια αποφάσισαν με μιας τις σελίδες να αφήσουν και να έρθουνε σε μας. Δρόμο παίρνουν, δρόμο αφήνουν, φτάνουν στο Λυκαβήτο και έρχονται και μας χτυπάνε το κουδούνι στο σχολείο. Παίξαμε 1000 παιχνίδια, φάγαμε και παγωτό και χορέψαμε στο τέλος έναν ξεφρενό χορό. Και τι σημασία έχει που δεν μοιάζουμε πολύ, που τα μάτια του καθένα κρύβουν μέσα κάτι τι. Αν δεν είχα εγώ εσένα για να ζήσουμε μαζί, θα ήταν όλη η ζωή μου δίχως χρώμα βαρετή. Αντικρίσαν κάτι άλλο τόσο διαφορετικό και δεν ήξεραν το τρόπο για να πουν το σ' αγαπώ. Κλείσαμε μαζί τα μάτια και πιαστήκαμε αγκαλιά κι έτσι νιώσαμε σπουδαίοι κι ήταν όλα πιο απλά. Και τι σημασία έχει που δεν μοιάζουμε πολύ, που τα μάτια του καθένα κρύβουν μέσα κάτι τι. Αν δεν είχα εγώ εσένα για να ζήσουμε μαζί, θα ήταν όλη η ζωή μου δίχως χρώμα βαρετή. Αντικρίσαν κάτι άλλο τόσο διαφορετικό και δεν ήξεραν τον τρόπο για να πουν το σ' αγαπώ. Κλείσαμε μαζί τα μάτια και πιαστήκαμε αγκαλιά κι έτσι νιώσαμε σπουδαίοι κι ήταν όλα πιο απλά.